Για τον σκοπό αυτό, η Φιλελεύθερη Συμμαχία θέτει σε δημόσια διαβούλευση προτάσεις όπως η παρακάτω. Να αντικατασταθούν οι υπάρχουσες συνθήκες από ένα απλό σύνταγμα, προστατευτικό των θεμελιωδών δικαιωμάτων των Ευρωπαίων πολιτών και ιδρυτικό σαφώς καθορισμένων θεσμών και εξουσιών σε ομοσπονδιακό, πολιτιακό και περιφερειακό επίπεδο. Η προτινόμενη ομοσπονδιακή συγκρότηση της Ευρώπης συνιστά λιγότερο κράτος, καθώς ενισχύει τους δημοκρατικούς θεσμούς σε πολιτιακό και περιφερειακό επίπεδο, ενώ οι ομοσπονδιακοί θεσμοί θα δουν μόνο εκεί όπου η δράση θα προσθέτει σαφή ωφέλη. Να αντικατασταθεί το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο από δύο κοινοβουλευτικά σώματα, την Ομοσπονδιακή Βουλή των Αντιπροσώπων και τη Γερουσία, και να τους ακολουθούν διευρυμένες αρμοδιότητες. Να καταργηθεί το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και να μετατραπεί η Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε Ομοσπονδιακή Δημόσια Διοίκηση, μετατρέποντας κάθε γενική της διεύθυνση σε Ομοσπονδιακό Υπουργείο. Να δημιουργηθεί θέση Ομοσπονδιακού Προέδρου, απευθείας εκλεγμένου από την Ομοσπονδιακή Βουλή των Αντιπροσώπων, και ο οποίος θα ορίσει την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση. Τη μετατροπή του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, του Ευρωπαϊκού Ελεκτρικού Συνεδρίου και της Κεντρικής Τράπεζας σε ομοσπονδιακούς θεσμούς. Τη μετατροπή του Europol σε ομοσπονδιακή αστυνομία για την καταπολέμηση του διακρατικού εγκλήματος. Τη δημιουργία ενός και μοναδικού Ευρωπαϊκού Στρατού, αρμόδιου για τη φύλαξη των εξωτερικών συνόρων της Ομοσπονδίας. Τον προσανατολισμό των ομοσπονδιακών ευρωπαϊκών πολιτικών από ανεπιτυχείς επιδοματικές, όπως η κοινή αγροτική πολιτική, σε πολιτικές επέκτασης και απελευθέρωσης της εσωτερικής αγοράς, δίωξης των μονοπωλίων, εποπτείας του χρηματοπιστωτικού συστήματος, προστασίας των ατομικών δικαιωμάτων, καταπολέμησης της διαφθοράς και διασφάλιση αποτελεσματικής εξωτερικής πολιτικής και αμυντικών δομών. Μεταρρυθμιστική συμπαράταξη. Μεταρρυθμίσεις για την Ελλάδα τώρα. Η Φιλελεύθερη Συμμαχία θεωρεί ότι οι Έλληνες πολίτες θα βγουν πολλαπλά ωφελημένοι από την ομοσπονδιακή διάρθρωση της Ευρώπης και τον επαναπροσανατολισμό των πολιτικών της, καθώς οι εξουσίες των νέων ομοσπονδιακών θεσμών θα θέσουν ασφυκτικούς περιορισμούς στην ασυδοσία του ελληνικού κράτους. Ενός κράτους που, όπως όλοι γνωρίζουμε, καταπνίγει την επιχειρηματικότητα, παραβιάζει τα ατομικά δικαιώματα, περιορίζει τις ελευθερίες των πολιτών του και αναστέλει τις μεταρρυθμίσεις που έχει ανάγκη η χώρα. Η προτινόμενη όμως ομοσπονδιακή διάδοση της Ευρώπης θα αργήσει να υλοποιηθεί, ενώ οι αλλαγές που απαιτούν οι Έλληνες πολίτες δεν μπορούν να περιμένουν. Σε κάθε περίπτωση, καμία αναμονή ομοσπονδιακών ή εξωτερικών παρεμβάσεων δεν μπορεί να υποκαταστήσει την ατομική ευθύνη κάθε Έλληνα πολίτη, να ενεργοποιηθεί άμεσα για να αλλάξει προς το καλύτερο η καθημερινότητά του στη χώρα που ζει, την Ελλάδα. Για τον λόγο αυτό, η Φιλελεύθερη Συμμαχία κινείται δραστήρια για τη δημιουργία ευρύτατης μεταρρυθμιστικής συμπαράταξης που θα διεκδικήσει άμεσα και χωρίς καθυστερήσεις την υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων που ακολουθούν. Πρώτη δέσμη μεταρρυθμίσεων. Λειτουργία των θεσμών, εμπέδωση κράτους δικαίου, δημόσια διοίκηση. Ζητούν αποκατάσταση της δημοκρατίας με πλήρη διάκριση των εξουσιών, ενδυνάμωση της κοινωνίας των πολιτών, ανανέωση του πολιτικού προσωπικού της χώρας, αποκατάσταση του αισθήματος δικαίου, λογοδοσία των υπεύθυνων, πολιτική σταθερότητα και αποκατάσταση της ανεξαρτησίας και της θεσμικής λειτουργίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Βασικές μεταρρυθμίσεις στον τομέα αυτό είναι πλήρης διαχωρισμός εκτελεστικής από την νομοθετική εξουσία, ξεχωριστή εκλογή για πρόεδρο, κυβέρνησης και κοινοβούλιο. Οι εκλεγμένοι βουλευτές να αποκλείονται από το υπουργικό αξίωμα. Μείωση του αριθμού των βουλευτών σε 200, που θα εκλέγονται κυρίως από μονομετρικές περιφέρειες κατά το γερμανικό σύστημα, και μείωση του αριθμού των ερετών σε κάθε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης. Σταθερή ημερομηνία εκλογών. Αν για οποιοδήποτε λόγο προκύψει ανάγκη εκλογών κατά τη διάρκεια της τετραετίας, αυτές θα αφορούν μόνο το υπόλοιπο της τετραετίας κατά το σουηδικό σύστημα. Πλήρης ανεξαρτησία και αυτοδιοίκηση της δικαιοσύνης. Αποποινικοποίηση θεσμάτων και χρήσης ουσιών για άμεση αποδοχή δικαιοσύνης και δραστική αποσυμφόρηση των φυλακών. Δικαστική αστυνομία. Ανώτατο όριο εκδίκασης το 1 εξάμηνο. Αυστηρή εφαρμογή νόμων και για διασφάλιση των βασικών δικαιωμάτων των πολιτών στη μετακίνηση, την εργασία, την πρόσβαση στις δημόσιες υπηρεσίες και στα πανεπιστήμια. Κατάργηση του πανεπιστημιακού ασύλου. Προστασία της δημόσιας και ιδιωτικής περιουσίας και επιχειρηματικότητας. Ισότητα του δημοσίου με τους πολίτες απέναντι στον νόμο. Ισότητα των πολιτικών με τους πολίτες. Κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών
καθώς είναι πλέον ανενεργός λόγω θέσεως σε ισχύος διεθνών συμβάσεων για τη διαφορά. Αυστηρή υποχρέωση δημοσίευσης προϋπολογισμών και απολογισμών για κάθε υπηρεσιακή μονάδα που διαχειρίζεται δημόσιο χρήμα. Ελεύθερη πρόσβαση σε όλα τα δημόσια δεδομένα. Αξιολόγηση αποτελεσμάτων, εξατομίκευση των ευθυνών. Δεύτερη θέση μεταρρυθμίσεων. Περιβάλλον και ποιότητα ζωής από τα δεδομένα. Η προστασία του περιβάλλοντος και η ποιότητα ζωής κινδυνεύουν κυρίως από την κρατική παρέμβαση και την υπανάπτυξη. Κλασικά παραδείγματα οι πρώην κομμουνιστικές χώρες και οι χώρες του τρίτου κόσμου, όπου το περιβάλλον υποβαθμίστηκε τραγικά. Μεταρρυθμίσεις άμεσης προτεραιότητας στον τομέα αυτό είναι δημιουργία πάρκων σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας μέσω απαναχείωσης οικοπαίδων σε πληθυσμιακά κορεσμένες περιοχές της πόλης και ταυτόχρονης αντιπαροχής του χώρου του πρώην αεροδρομίου του Ελληνικού. Εφαρμογή της αρχής ορυπαίνων πληρώνει σε κάθε οικονομική δραστηριότητα που ενέχει περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Υιοθέτηση όλων των οδηγιών για το περιβάλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ουσιαστική ενδυνάμωση και ανάπτυξη της κοινωνίας των πολιτών. Ανάπτυξη σε εθελοντικές, μη κρατικές οργανώσεις θεσμικών ρόλων στον έλεγχο, στο σχεδιασμό, στην πιστοποίηση, στην αδειοδότηση, στην υλοποίηση έργων που αφορούν τους πολίτες, το περιβάλλον και τις τοπικές κοινωνίες. Αναγνώριση και ενεργή προστασία των δικαιωμάτων των μειοψηφιών. Αντιμετώπιση των μεταναστών στο πλαίσιο κράτους δικαίου. Υποστήριξη και ενσωμάτωσή τους με πλήρη δικαιώματα και πλήρες υποχρεώσεις. Τρίτη θέση μεταρρυθμίσεων. Οικονομική ανάπτυξη και κοινωνική αλληλεγγύη. Όσοι επηρεασταίνουν την οικονομική ανάπτυξη και την κοινωνική αλληλεγγύη, τελικά υπονομεύουν και τα δύο. Απαραίτητες μεταρρυθμίσεις στον τομέα αυτό είναι κατάργηση όλων των φόρων υπερτρίτων, π.χ. εκατόσημα και βιώσιμα κτλ. Απελευθέρωση της άσκησης των λεγόμενων χρηστών επαγγελμάτων. Κατάργηση της εφορίας και της πολυεργονίας και μεταβίβαση των αναγκαίων διαδικασιών στους υπεύθυνους λογιστές και μηχανικούς με απλό και αυστηρό νομικό πλαίσιο. Κατάργηση των ενδιάμεσων γραφειοκρατιών, πρόνοιας και διεκπαιρέωσης. Κατευθείαν συνανοχή των πολιτών με τους παρόχους υπηρεσιών. Κύριο σημείο επαφής με το κράτος, η καταβολή του θετικού ή αρνητικού φόρου. Καθιέρωση αρνητικού φόρου, ελάχιστο κειμένο εισόδημα, για όλους τους πολίτες, νέους, ανέργους, εργαζόμενους, συνταξιούχους που έχουν ανάγκη. Κεφαλαιοποιητικό, αποταμιευτικό σύστημα ασφάλισης με ελεύθερη επιλογή ασφαλιστικού φορέα και πλήρη έλεγχο των εισφορών από το δικαιούχο. Ελεύθερη επιλογή εκπαιδευτικού ιδρύματος. Δικαίωμα σε κάθε νέο και κάθε γονέα να επιλέγει ελεύθερα το δημόσιο ή ιδιωτικό εκπαιδευτικό ίδρυμα της αριστείας του σε κάθε βαθμίδα της εκπαίδευσης. Η ελεύθερη επιλογή αντικαθιστά την αναγκαστική φοιτηση στο σχολείο της γειτονιάς και η επιλογή πανεπιστημίου μέσω παντελείων εξετάσεων. Η ελεύθερη επιλογή συνιστά την αυστηρότερη δυνατή αξιολόγηση και πιστοποιεί υψηλότερη ποιότητα εκπαιδευτικών υπηρεσιών που πρέπει να επιβραβεύονται. Αυτή η επιβράβευση μπορεί να γίνει μέσω της καταβολής από το κράτος κατά κεφαλήν επιδότησης σε κάθε εκπαιδευτικό ίδρυμα, ανάλογα με τον αριθμό των μαθητών φοιτητών που επιλέγουν να φοιτήσουν σε αυτό. Η επιδότηση αυτή συνιστά μισθολογική επιβράβευση του προσωπικού του ιδρύματος που παρέχει ποιοτικές υπηρεσίες και ενισχύει τον συναγωνισμό προς όφελος του πολίτη. Κατάργηση του πανεπιστημιακού ασύλου, ελευθερία ίδρυσης μη κρατικών πανεπιστημίων. Σήμερα, 9 Μαΐου του 2009, ημέρα της Ευρώπης, η Φιλελεύθερη Συμμαχία καταθέτει στους Έλληνες πολίτες την παρούσα εκλογική διακήρυξη και καλεί κάθε πολίτη χωριστά στην ψήφιση του συνδυασμού της Φιλελεύθερης Συμμαχίας στις ευρωεκλογές της 7ης Ιουνίου του 2009. Ευρωπαίοι, Έλληνες πολίτες, συμμαχίστε μαζί μας. Ψηφίστε Φιλελεύθερη Συμμαχία.